Γεια σας από το κόκκινο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε σήμερα μαζί μας. Εγώ επειδή έχω κάνει άλλη μια παρουσίαση του βιβλίου του Βαγγέλη, δεν θα μιλήσω καθόλου για το βιβλίο, θα μιλήσω για το κόκκινο. Λίγο. Πολύ λίγο. Θέλω να σας πω ότι ευχόμαστε ο ενθουσιασμός που υπάρχει στο ραδιόφωνο να κατέβει και στην κοινωνία. Και αυτό πιστεύω ότι θα σας πείσουμε και θα την πείσουμε και την κοινωνία για να το γλεντήσει λίγο, για να πάρει κουράγιο, για να αλλάξει τα πράγματα. Η προσπάθεια που κάνει το ραδιόφωνο μας με ένα σύνθημα που συναποφασίσαμε, το ραδιόφωνο που ακούει, πιστεύουμε ότι, το πιστεύουμε πάρα πολύ, ότι για να ακούσει πρέπει να κατέβει στις γειτονιές. Να μιλήσει με τους ανθρώπους, να ακούσει χωρίς παροπίδες και κομματικές αγγυλώσεις, για να είναι πραγματικά μέσο επικοινωνίας και ενημέρωσης για όλους τους πολίτες. Έχουμε μια αριστερή αντίληψη και μια οπτική όπως οφείλει ο δημοσιογράφος να έχει και οι δημοσιογράφοι, αλλά το μήνυμα του ραδιοφώνου μας απευθύνεται σε όλο το λαό. Και αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα. Σκεφτήκαμε λοιπόν, είναι η τρίτη μας ή η τέταρτη μας εκδήλωση στις γειτονιές, να πάρουμε όχημα το βιβλίο του Βαγγέλη, την πιο κρυφή πληγή. Θέλω να σας πω ότι με τον Βαγγέλη δεν γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια, αλλά γνωριζόμαστε μάλλον πάρα πολλά χρόνια, γιατί μέσα από το βιβλίο διαπίστωσε ότι έχουμε τις ίδιες διαδρομές, έχουμε τις ίδιες ανησυχίες, τους ίδιους φόβους και την ίδια περίπου διαχείριση στον έρωτα. Στο κομμάτι δηλαδή της μετάβασης από τη Χούντα στην κοινοβουλευτική δημοκρατία, στις ίδιες περίπου γειτονιές, κάπως ίδιες ήταν και οι οπτικές των παιδιών από το Περιστέρι, με τα παιδιά από τα Σεπόλια, τον Άγιο Παντελεήμονα και τον Κολονό. Κλείνοντας, ήθελα να σας πω ότι όσο οι άνθρωποι μπορούν να στηρίζουν τέτοιες προσπάθειες όπως είναι η Πινακοθήκη, με την έκθεση έργων τέχνης, ενός, να, παραδείγματος χάρη του κ. Αρίνη, ενός νέου πολύ μεγάλου καλλιτέχνη κατά τη γνώμη μας, αλλά και ένα άλλο δεύτερο, ότι ένας πολίτης της πόλης πρόσφυγας, ο Βογιατζόγλου, εκθέτει τη συλλογή του χωρίς χρήματα στους πολίτες και ότι στο χώρο αυτό, στη Νέα Ιωνία, ένα ραδιόφωνο, μια πινακοθήκη και ένα βιβλίο μαζεύουν τους ανθρώπους σε ένα χώρο, είμαι βέβαιος ότι τα πράγματα θα αλλάξουν. Θα αλλάξουν πολύ σύντομα, θα είναι νικηφόρα και πραγματικά ελπιδοφόρα. Η γενιά μας θα τη ζήσει αυτή την αλλαγή και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι για το γλέντι που θα γίνει. Να είστε καλά.